Λοιπόν, γράφει, Τώρα γράφει. Ναι, πιάσω να πατήσω. Τίποτα δεν πατάς, γράφει τώρα όπως είναι. Προχώρα. Έλα πάνω. Άρε γερό. Άρε γερό. Έλα, θα έρθουν και άλλοι ρε. Εμείς είμαστε οι άλλοι, άντε. Θα μας γύρει τώρα κάτω πλάι, πρέπει να έχουμε κι άλλον για κόλλα. Θα του βάλουμε πίσω, θα το κρατάει και λέει. Προχώρα ρε, θα το κρατάω εγώ ρε. Έλα πάνω Τίνο. Έλα πάνω ρε. Γιατί έρθει κατάρρεμα ρε Κώστα, αριστερά σου είπα να βγεις. Προχώρα. Έλα Κώστα. Α, πάνω. Κώστα, όχι, Δω Παναγιώτη. Κώστα περπατιά δευτικά. Δω Παναγιώτη. Ναι, προχωράτε. Άρε γερό, το νου σου ρε γερό, το νου σου ρε. Βάρ' του Κώστα, μας έρθει. Α, του πάμε κάτω, μας το ρέμα ρε. Κατάρρεμα περπατάει Κώστα. Πάμε ρε, μας γαμίσουμε μέσα. Μη λες τέτοια πράγματα. Από λίγο. Ναι, δώστε μια τούμπα. Α, ο Άρης είναι. Ο Άρης είναι. Δεν βγήκε ο Κώστας απάνω. Δεν βγήκε ο Κώστας απάνω. Δεν θα πάει μέσα στις πέρες άρα παιδί. Κι εγώ είχα ένα κάτω. Ναι. Ναι, από εδώ είναι ο... Κουνιέται πάνω. Βάρ' του. Ρίξ' του ρε. Βάρ' του, κουνιέται ρε. Καλό γουρνιά. Ναι, αμέ. Έχουνε πήγε από εδώ κάτω. Ναι. Από εκεί κάπου καθόμουν εγώ έχει περάσει μέσα από Να μην εδώ. το πάμε πέρα. Εγώ λέω εδώ έχει δρομάκι, Άρη. Μας το γέρνει. Έχει δρομάκι εδώ πέρα. Θέλει και το δρομάκι. Θα το δέσουμε Και και θα πίσω βγούμε και όμως. κάπου είναι ο Κώστας. Το δέσουμε και πίσω όμως γιατί σούρνει. Το βγάλουμε όμως τη φιλιά πάνω τώρα, θα το ρίξουμε πάλι λίγο. Το πάω πέρα, να χέσουμε πολύ. Γιατί μέσα πέτρες δεν προχωράει κάτι. Τι μεγάλο είναι που εκεί μου βάρεις ο Κώστας. Ναι, είναι μεγάλο. Πρέπει να είναι πιο μεγάλο. Του λες κάτι πράγματα που έχει Δεν πίσω. είμαι εγώ τη μέρα από το βάρκο. Ναι, πιο μεγάλο είναι. Πιο μεγάλο είναι. Κάπρος, δεν βλέπεις. Καταμούτσον αυτός. Ναι, μου φώταν από εκεί. Και σταματηγέ. Σταμάτησε πρώτα το φωτιού, σταματήσει από εκεί. Και όταν φτάνει το σιλί ξεκινάει. Εσύ τι έχεις να πεις, φίλο. Εγώ. Δεν το πιάνεις καλά. Γιατί κάπου θα τραβάμε θα είναι κόντρα το πόδι. Το άλλο πόδι θέλει. Θα δώσω και από τα δύο λες. Ό,τι θες. Δεν έχει εταιρεία ελικόπτερα να κάνει δουλειά. Ο Κώστας που είναι ρε Άρη. Έχουμε σκηνή τώρα. Κώστας. Ναι. Βγήκε κα. Ναι. Πάει για από εκεί. Για να κάνει δουλειά του. Ωραία. Γιατί μπορεί να χρειαστεί να μπει μέσα. Κάτι είπαν από εκεί ο Θανάσης, λέει τους αφήνει, κάτι δεν ξέρω, το πιάσα καλά κάτι είπαν. Δεν τους αφήνει. Κάτι είπαν για το Θανάση, δεν ξέρω τι ακριβώς. Από εκεί στο κουφόπλο δεν πέρασε το γουρούνι. Το σιλί. Πιο πάνω από τους πέτρες, άμα πάνω στη στροφή πέρασε. Δεν μου δίνεις άλλο. Να πηδάσουμε και το πόδι μαζί. Όχι, την καραμούτσα τρέφεται καλύτερα. Για Γράφει συνέχεια αυτό τώρα. πλανιέματα θα πούμε. Το κακό. Δεν έχει σημασία αν είναι ίσο το σκηνή τώρα. Βοήθα να αριστείλει. Και δεν το έχει κανένα τέτοιο. Αριστείλει. Κάτσε, εκεί μόνο και το χέρι μου. Ναι, το τσιγάρο δεν το αφήνεις από το σώμα. Αφού έχει σπάσει. Εκεί μπορεί να ανασάει. Κοντράζει στο σπίτι. Κόντρα, μόνο κρατάω πίσω, δεν μπορώ να το κάνω τίποτα άλλο. Δεν το λέω να το πω να σε σώσει, θα πάμε. Πιο αριστερά, Παναγιώτη. Μπας δεξιά. Πιο αριστερά εκεί πέρα στο ρέμα θα βγείτε. Τσακάλια ρε. Θα περάσεις φίλος. Το νου σου. Το νου σου δεν το χωράει όμως το πουρνάρι. Α, πέρασε. Έχει περάσει από εδώ μέσα από σπούργες. Όχι, όχι, ξάπλα. Το βράδυ θα βγούμε εδώ. Δεν πειράζει. Κάτω θα περιμένεις. Δεν Βάλω πειράζει. την κάμερα στο κεφάλι. Α, ωραίος, ναι. Θα τραβήξω. Κοίτα. Ναι, όρχης. Καλό γουρού. Η δεύτερη δεν το πήρε καθόλου. Μετά θα δείξει. Μπορεί να είναι. Χτύπησε στον κόλ. Αφού κατά μούτσο να του ερχόταν. Μόνο ο Τσορατόριξος. Ναι. Ναι, και τις δύο. Αλλά τη δεύτερη δεν πρέπει όπως μου φάνηκε δεν Θα το βγάλουμε από εκεί.
Μόνο να πάει σπίτι. Έτσι εδώ Δεν πάει μέσα της... στο στρατόνι ρε. Κατορέματα που βγουν. Λογικά από ότι... Δηλαδή, οι άλλοι του έχει περάσει αυτό. Η βαγιά που θέλει να βγει έτσι. Για πάμε. Πιο πολύ βάρος έχω εγώ, το ξέρετε. Μπαδούρος με το... Έχεις και άλλη κάτω, άντε. Δεν παίρνω άλλη καραμπίνα εγώ, γιατί... Ανά πάσα στιγμή μπορεί να τις πετάξω εις 3 χάμου γιατί έχω πρόβλημα. Σήμερα πολύ πρόβλημα έχουμε εδώ. Πω, περίμενε. Ναι, δεν αυτό κάπανε γιατί μόνο θα το κοντράρω σφύρους. Ήταν φρέσκο, το βλέπεις. Ναι, έχεις κάψει τι σακά. Άρε γύρω. Το νου σου γύρω. Προσέξτε, μην σας πάρει κάτω πλάι, ρε. Σήκω λίγο το κεφάλια πάνω. Εκεί. Μην το δόντι, μην το σπάσουμε. Μη σπάσουν τα δόντια. Πήρα θα πάρει. Θα κοντράρω από εδώ. Μην μου γυρίσει. Τι κοιτάζατε να κοντράρω καλά. Ναι ρε. Το νου σου δευτού. Άμα περάσει δευτού εντάξει είμαστε. Εντάξει. Εγώ δεν κοιτάω χάμου, πάντως κανένα πέτρα πάθε μάτι. Κοιτάω σας. Όρθιος. Όρθιος μαλλιαούρα. Δεν θα φτάσει δικά στο ρέμ. Είτε από το ρέμα θα πάει μόνο του. Όχι, δεν φύγω ρε. Θα πάει μόνο του. Ναι, θα το πετάει. Όχι, γύρισε νομίζω θα πάει. Παρακάτω, θα γυρίσει με το αυτοκίνητο. Μέχρι το πάνω έρχεται. Ναι. Στα πλατάνια, περάσει. Δεν είναι μόνο 300 μέτρα είναι αυτό. Μπούτσα. Δεν μη κάνει μόνο που με τίποτα χρειάζει ο Μπαδούρος. Πάει κάτι την ποντόζα πρέπει να φέρνει αγγελίες απάνω. Την ποντόζα πρέπει να φέρνει. Μπαίνει μέσα, κάνω δεν του πατάς την Είναι ποντόζα. μαγεί τώρα από εδώ πάνω. Πού θα σταματάει το κόκκινο σφυρό. Ναι. Σταμάτησε τώρα. Όχι. Σταμάτησε. Φέρνει τα γράφει αγγελίες. Το ρολόι. Σταμάτησε. Σταμάτησε. Όχι.